το επεισόδιο του μαστιγώματος της άπιστης Καλαμίνας πήρε μεγαλύτερες διαστάσεις από όσο θα περίμενε κανείς. Η γιορτή της Γίδας που ακολούθησε καταναλώθηκε σε αήθη σχόλια των άξεστων κολύγων εις βάρος του άρχοντα Γρηγοράκη. Ουδής ευρέθη να αποδώσει την τιμωρία της γυναίκας του Καλαμή στο ήθος και τα σαρχάς του Γρηγοράκη Ζαρντή, ο οποίος δεν ανεχόταν την χαλάρωση των ηθικών αρχών στην περιοχή του. Με το άρρωστο μυαλό τους, οι κολύγοι έκαναν 1002 σκέψεις για να αιτιολογήσουν το σκληρό μαστίγωμα. Άλλοι το απέδιδαν σε άγνωστα οικονομικά συμφέροντα, άλλοι σε προσωπικό μίσος του Γρηγοράκη προς το πρόσωπο του Καλαμή, άλλοι τέλος υποπτεύοντο κρυφήν ερωτικήν σχέσιν ή τουλάχιστον ερωτικόν αίσθημα του άρχοντα Γρηγοράκη προς την όμορφη Καλαμίνα. Στην υγειά του άρχοντα. Στην υγειά σου, άρχοντα. Στην υγειά των παιδιών σου και των εγγόνων. Τα παιδιά και τα γόνια άστα. Αυτοί καλά περνάνε στην Ευρώπη τους. Έχεις νέα τους, άρχοντα Γρηγοράκη? Τι νέα θες να έχω? Τα χαμπέρια τους έτσι κι αλλιώς τα ξέρω. Ο γιος μου ο Ασημάκης από τότε που έκαμε το ταξίδι του γάμου με τη γυναίκα του στο Παρίσι δεν λέει να το παρατήσει. Τώρα μάλιστα που μεγαλώσαν και τα παιδιά τους βρήκαν την καλύτερη δικαιολογία. Πρέπει, λέει, τα γόνια μου να σπουδάσουν ευρωπαϊκά. Η μόρφωση σήμερον, κύριε Ζαρντή, είναι σοβαροτάτη υπόθεση. Μάλιστα. Αυτά να λες τα παιδιά μας, δάσκαλε, και πολύ χαΐρι θα δούμε. Έχει σημασία και η πίστη στο Θεό και την Εκκλησία. Μωρέ, ας μην είχα εγώ τα δυο μου μπράτσα και το μυαλό και να δούμε που θα ήμουν. Κι ας έλεγα και ψαλμοδίες στα γαλλικά. Εγώ θα πιω στην ακεραιότητα του άρχοντα Γρηγοράκη Ζαρντή, που εκτός από τις τόσες ασχολίες του για την ευημερία αυτού του τόπου βρίσκει καιρό να ασχοληθεί για να κρατηθεί η ηθική των κολύγων σε ψηλό επίπεδο. Χιλιάδες. Μα τι έγινε σήμερα το πρωί? Πριν φτάσουμε εμείς, ο Γρηγοράκης τιμώρησε αυστηρά τη σύζυγο του κολύγα Καλαμή. Και πώς την ετιμώρησε δηλαδή? Δεν ξέρω, δεν ήμουνα εδώ. Μου είπανε όμως πως την έδεσε σε ένα στήλο. Της ξέσκισε τα ρούχα και την μαστίγωσε παραδειγματικός με το καμτσίκι. Τσιτσίδι. Μη γυμνών, φαντάζομαι. Άντε ρε. Σύρε να φέρεις κι άλλο κρασί να πιούμε. Δεν βλέπεις. Τελειώνει. Για πέστε μου, ρε κορίτσια, τι έκανε ο Καλαμής όταν ο αφέντης μαστίγωνε την Καλαμίνα? Όλο αυτό θα λέμε. Τι μαστίγωσε και πάει τέλειωσε. Και ο Καλαμής έκλαιγε, σαν να ήταν αυτός που τον μαστιγώνανε. Μα γιατί τη μαστίγωσε ο άρχοντας Γρηγοράκης? Γιατί τη μαστίγωσε, αφού κεράτωνε τον άντρα της? Μα αφού τον Καλαμή δεν τον νοιάζει, τι τους μέλει τους άλλους? Πώς! Ο άρχοντας Γρηγοράκης Ζαρντής πρέπει να τιμωρεί τις αμαρτίες των κολύγων για να γίνουν καλοί άνθρωποι και να πάνε στον παράδεισο. Το γελάς? Ο αφέντης είναι υπεύθυνος για την ηθική του τόπου. Μα τι λες, μωρέ Ευτέρπη, νοιάστηκε ποτέ ο αφέντης αν βάζεις κανέναν στην κάμαρή σου, Με μας δεν είναι το ίδιο. Εμείς δεν είμαστε κολύγοι. Κι ύστερα εγώ δεν βάζω κανένα στην κάμαρά μου. Ελάτε τώρα, αφήστε τα πειράγματα. Εγώ εκείνο που θέλω να μάθω είναι γιατί ο αφέντης έβαλε να μαστιγώσουν την Καλαμίνα. Τι θες να πεις? Θέλω να πω τίποτα. Ο αφέντης και η Καλαμίνα δηλαδή... Δεν ξέρω τίποτα. Πάντως μου φαίνεται πολύ περίεργο πώς ο Γρηγοράκης ο Ζαρντής τελευταία ανακατεύεται στα ανδρόγυνα. Λες? Ναι, μωρέ Ευτέρπη, δεν το καταλαβαίνεις. Ο αφέντης την έπιασε και της ξέσκισε τα ρούχα. Μα τι μου λες? Μετά σου λέω ότι μαστίγωσε, αλλά αυτή δεν έκλαιγε. Καλά, αφήστε τα τώρα αυτά. Άντε, έχουμε δουλειά. Προς. Δώσ' το και αυτό. Ευτέρπη,
Στέρπη. Τι θες? Θέλω να πάω να πεις κάτι στον Άρχοντα Γρηγοράκη. Και γιατί δεν πας ο ίδιος? Δεν θέλω να τον διακόψω τέτοια στιγμή που τρώει με τους επισήμους. Χαρά στους επισήμους. Τέλος πάντων, εσύ έχεις περισσότερο θάρρος με τον Άρχοντα. Θέλω να πάω να του πεις ότι πρέπει να του πω κάτι επιγόντως. Καλά. Πάω κι άλλα κοντά μου, θα σε φωνάξω. Και του λέω λοιπόν τότενες, την άλλη φορά δεν θα τιμωρήσω τη γυναίκα σου. Εσένα ναι θα τιμωρήσω που δεν την τιμώρησες πρωτού ακόμα αμαρτήσει. Για να είναι άγρυπνο το μάτι του Θεού, πρέπει να είναι άγρυπνο και το μάτι της εξουσίας, των αρχόντων, όλων ημών των ταπεινών δούλων του Θεού και του κράτους. Ωραία τα λες, πάτερ. Εγώ εσένα θα σε κάνω δεσπότη και να με θυμηθείς. Έλα, Θανάση, δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Φόραξε τον Ευτέρπη. Ο Θανάσης είναι ο καινούριος επιστάτης. Το στήριγμα του Ζαρντέικου. Έλα, Θανάση. Πλησίασε. Αν δεν είχα το Θανάση, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να κρατήσω όσο κρατάω. Με το συμπάθειο, Αφέντη, που σε ενοχλώ τέτοια στιγμή, αλλά ήταν ανάγκη. Τι πήρανε οι χωριανοί τα δώρα του? Τα πήραν, Αφέντη, όπως είπες. Μια γίδα για κάθε 8 οικογένειες. Μια γίδα για κάθε 8 οικογένειες. Κι ύστερα έρχονται μερικοί και παραπονιούνται και από πάνω. Τι άλλο θέλουν? Τέτοια γενεοδορία που θα την ξαναδούν. Τι κάνουνε τώρα, Θανάση? Τέλειωσε το πανηγύρι? Όχι, γλεντάνε ακόμα, Αφέντη. Αλλά είναι μερικοί που κάνουνε κάτι άλλο. Τι άλλο δηλαδή? Να γυρίζουν μέσα στους κολύγους και τους μιλάνε με ωραία λόγια και προσπαθούν να τους ξεσηκώσουν, να ζητήσουν δικαιώματα. Ποιοι είναι αυτοί? Τα ξέρεις τα ονόματά τους? Όχι, Αφέντη, δεν τα έμαθα, αλλά θα τα μάθω που θα μου πάνε. Έκανα όμως κάτι άλλο. Τι έκανες, Θανάση? Να, Αφέντη, μάζεψα τους γεροντότερους και τους πιστότερους σε σένα και τους έκανα μια επιτροπή και τους είπα να έρθουν εδώ και να σου πούνε ό,τι θέλουν. Και εσύ θα τους δεχτείς. Έτσι, δεν θα αφήσουν τους ξεμυαλισμένους να κάνουν φασαρίες. Και πού είναι αυτοί τώρα? Περιμένουν έξω να τους πω να... Να τους πεις να έρθουν και εγώ θα τους ακούσω. Από την κατάντια σου φαίνεται πως με ξέρεις καλά, δεν είναι έτσι? Μέγας είσαι, κύριε, και θαυμαστά τα έργα. Μέγας είναι, κύριε, μέγας. Το χάλι σου να δεις, Νταούτη. Αυτός που του μιλάει η δάσκαλη είναι ο Νταούτης. Το ξέρω. Τι σχέση έχει όμως με τον Γρηγοράκη? Έχει. Παλιά δούλευε στα χτήματά του. Έτσι σακάτης. Μα δεν ήτανε σακάτης από την αρχή. Τον ετσακώσανε να κλέβει και ο Γρηγοράκης τον έσπασε στο ξύλο. Ένα μάτι, ένα χέρι και ένα πόδι. Πάλι καλά. Θα μπορούσε να έχει χάσει και τη ζωή του. Υπάρχει τρόπος να δείρεις κάποιον χωρίς να του αφήσεις σημάδια. Εσείς τα ξέρετε αυτά, αμήραρχε, και καλά κάνετε. Ο άρχοντας πρέπει να αφήνει το σημάδι του σ' ό,τι κάνει. Ορθώς, προς παραδειγματισμόν. Ως έτσι λοιπόν, Νταούτη. Έβαλες μυαλό, βλέπω. Και τώρα πώς θα βολεύεις τη ζωή σου? Προσεύχομαι, Αφέντη, προσεύχομαι για τις ψυχές των ανθρώπων. Και αυτοί με βοηθάνε με κάνα ξεροκόμματα. Μπράβο. Το τερπνόν μετά του ωφελή μου. Και τώρα τι γυρεύεις εδώ με τους άλλους? Να βοηθήσω. Με φώναξε ο επιστάτης ο Θανάσης. Να πω καμιά χριστιανική κουβέντα. Μπράβο. Λοιπόν, ποιος θα μου μιλήσει το λοιπόν? Ο Πανούλης ο Χαλακός. Λέγε Πανούλη.
Λέγε, τι έχεις να μου πεις? Προσκυνώ, Άρχοντά μου. Εντάξει, με προσκύνησες. Και τώρα τι άλλο έχεις να μου πεις? Ο Θεός να σου δίνει χρόνους, αφέντη μου. Ο Θεός να δίνει σε εσάς μυαλό, Πανούλη. Λέγε λοιπόν, τι έχεις να μου πεις? Τίποτα σπουδαίο, Άρχοντά μου, αλλά να ξέρεις ότι η πιο πολλή σοδιά χάλασε φέτος. Και εμείς οι έρμοι δεν έχουμε τίποτα άλλο. Πώς να ζήσουμε για... Η σοδιά χάλασε. Το ξέρω. Ο Θεός σας τιμώρησε για τα αμαρτήματά σας. Μόνο που κοντά σε εσάς τιμώρησε και εμένα που δεν έφτεξα σε τίποτα. Ο Θεός να σου δίνει χρόνους, Άρχοντά μου. Είπανε οι νεότεροι γιατί εγώ δηλαδή δεν έχω πια ανάγκες, μπορώ να ζήσω και με το τίποτα που λέει ο λόγος. Αλλά τα νιάτα είναι ακράτηγα, έχουν ανάγκες και είπαμε λοιπόν να έρθουμε εμείς να σε παρακαλέσουμε να μας κάνεις κανένα δάνειο. Δάνειο? Τι δάνειο δηλαδή? Να πορευτούμε κι εμείς με καμιά χαψιά ψωμί για λίγο καιρό, αφέντη μου, και να στο ξεπληρώσουμε με τη δουλειά μας. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Και καλά εσείς οι γέροι που δουλέψατε χρόνια στα κτήματά μου και είσαστε και καλοί άνθρωποι. Αν όλοι αυτοί οι άλλοι τεμπελχανάδες, όλοι αυτοί οι γιούτσικοι που την αράζουν κάτω από τα δέντρα και αφήνουν τους άλλους να πολεμάνε, να σκοτώνονται. Λέγω ημίν. Πάψε εσύ, να μην λες τίποτα εσύ. Ημίν, ούτε άντε μην με θυμώσεις πάλι, και σου χαλάσω και όσοι τις απόμεινε, Ήμαρτον, κύριε, ήμαρτον. Λοιπόν, ακούστε καλά όλοι σας. Ο Γρηγοράκης σας σκέφτεται, ωραία. Κι αν δεν ήταν ο Γρηγοράκης, δεν ξέρω τι θα γινόσασταν. Λοιπόν, ο Γρηγοράκης θα βρει τη λύση. Και θα σας ειδοποιήσω με την επιστάτη μου. Μόνο άντε, τραβάτε τώρα στα σπίτια σας και θέλω να μαζέψετε τα λουριά στους γιο και σας και σε κάτι αμού στα κατσογλάνια. Και να κάθονται φρόνημα και καλά πέστε τους, γιατί αν ο Γρηγοράκης θυμώσει, μαύρο φίδι που σας έφαγε όλους σας. Τα ακούτε ωραία? Γιατί κάτι ρέμπελοι και κάτι αντάρτες που τριγυρνάνε γύρω και σας ξεσηκώνουν τα μυαλά, άσπρη μέρα δεν θα δουν από τον Γρηγοράκη το Ζαρντί. Τα ακούτε? Αντέστε τώρα. Να είσαι καλά, παιδί μου. Ο Θεός να είσαι καλά. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, σου λέω. Η αρχόντι μου ωραία από λόγια δεν καταλαβαίνω. Άκου τώρα. Ο κουφός ο πατέρας μου και ο Σακάτης ο Νταούτης. Δεν γίνεται, σου λέω. Εδώ χρειάζεται δυναμισμός, μωρέ, χρειάζεται και οργάνωση. Για να πηγαίναμε όλοι μαζί να του τα καίγαμε του Ζαρντί και σου λέγα εγώ αν μας άκουγε ή όχι. Αμάν πια βρε καλακή, ακόμα και επανάσταση θα μας φτιάξεις. Η επανάσταση, γιατί όχι. Αλλά η επανάσταση δεν γίνεται με κιωτίδες. Εδώ μωρέ αυτοί φοβούνται. Μην χάσουνε το βουνόχορτο που μαζεύουνε με 1000 κόπους. Μωρέ, εδώ χαθήκανε ζωές. Γιατί να μην χαθούνε, γιατί να μην χαθούνε. Αφού κορόιδα, αφού κάθονται και τις τρώνε από τους αφέντες τους. Για να δούμε. Εσύ τι θα έκανα? Άσε μένα, τι θα έκανα εγώ. Σπύρος ο Καλακός δεν πιάνεται. Στο λέω. Και όταν ο Σπύρος ο Καρακός θα κάνει καλά τη δουλειά του, θα την κάνει καλά. Και μην νομίζω ότι εγώ θα καθίσω να σαπίσω σε αυτούς τους τόπους σαν τους παππούδες και τους πατεράδες μας. Και εγώ θα φύγω. Και αν θα φύγω, εγώ θα τη φτιάξω τη ζωή μου. Και αν ξανάρθω, θα έρχω άρχοντας. Να το καλά στο μυαλό σου αυτό. Καμπέτζι. Αλλά και έχεις όλες μου τις ευχές. Μονάχα ένα πράγμα σε συμβουλεύω. Το Γρηγοράκη Ζαρντί να τον εφοβάσαι και λίγο. Τον φοβάμαι. Ο Θανάσης. Καλώς τον κύριε Θανάση.
Ποιος καλός άνεμος σε φέρνει? Δεν θα μείνω πολύ. Ήρθα να φέρω ένα μήνυμα από τον Άρχοντα Γρηγοράκη Ζαρντή στους Κοριανούς. Μίλησέ τους. Δεν έχουν μαζευτεί ακόμα όλοι, αλλά θα το πούνε και στους άλλους από στόμα σε στόμα. Λοιπόν, ακούστε όλοι. Μάλιστα. Και να το πείτε και στους άλλους, Ναι. Ο Άρχοντας Γρηγοράκης Ζαρντής αποφάσισε να σας δώσει το δάνειο που ζητήσατε. Εντάξει, λέει, να ζήσετε και αυτό το χρόνο. Όποιος θέλει, λοιπόν, να έρθει από μεθαύριο να βάλει την υπογραφή του και να πάρει το δάνειο. Θα το ξοφλήσετε όλοι σε ένα χρόνο. Και με τον τόκο που ξέρετε, λέει. Το καταλάβατε? Το καταλάβαμε πάρα πολύ καλά. Και ακόμα καλύτερα για εκείνο τον τόκο. Δεν μου λες, θα πάρεις δάνειο κι εσύ, κύριε Θανάση, δεν μας είπες. Το τι θα κάνω είναι δικιά μου δουλειά, Χαλακέ. Ένα σας λέω όμως. Ο Άρχοντας Γρηγοράκης Ζαρντής σας δίνει το δάνειο από το ιστέρημά του. Ωραίο ιστέρημα έχει ο Άρχοντας. Φτάνει για να ταΐσει 20.000 κολύγους ένα χρόνο. Τα λόγια κράτα τα για τον εαυτό σου, Χαλακέ. Και ας τους Κοριανούς να πάρουν το δάνειο για να ζήσουν. Με τόκο. Με τόκο. Άκουσες? Τ' άκουσα. Τι θες να κάνω? Να πας να πάρεις το δάνειο. Εγώ? Αποκλείεται. Δεν μπορώ εγώ. Μπορώ να πληρώσω τέτοιο τόκο. Πώς θα ζήσεις? Ξέρω εγώ. Κάτι θα βρει και για μας ο Θεός. Τώρα άρχισες να μου μιλάς σαν τον Ταούτη. Τι θες να κάνω, βρε Χαλάκη? Να αρχίσω να ξεσηκώνω κι εγώ τον κόσμο σαν και σένα? Να πιάσω να με μαστιγώσουν? Δεν ζητώ από σένα τέτοιο πράγμα. Ξέρω τι δειλοί είσαστε όλοι. Άλλο πράγμα θέλω από σένα. Από μένα? Τι ζητάς από μένα? Θέλω να μιλήσω τη γυναίκα σου. Τι θες τη γυναίκα μου? Τι με κοιτάς έτσι ρε, μη φοβάσαι. Δεν νοιάζομαι εγώ για την Καλιαμίνα. Πες μου τι θες τη γυναίκα μου? Θέλω να τη δω. Να της μιλήσω και να της πω τι μπορεί να κάνει για το δάνειο. Πάμε. Εσύ είσαι Καλαμή? Γυναίκα, άνοιξε. Γυναίκα, βάλε κάτι να φιλέψουμε το φίλο μου το Σπύρο. Δεν έχει μείνει τίποτα, άντρα μου. Δεν χρειάζεται. Δεν ήρθα εδώ για φαγή να πούμε μόνο δύο κουβέντες με την Καλαμίνα. Ευχαριστώ. Εγώ? Τι έχω εγώ να κάνω με τα δικά σας? Έχεις, θα καταλάβεις. Έλα, κάτσε.
Τι στέκεσαι μωρέ πάνω από τα κεφάλια μας αμπάστακας. Κάνε λίγο παρακεί να πούμε 2 κουβέντες με τη γυναίκα. Με κοιτάει. Τι με κοιτάς μωρέ, δεν πρόκειται να στιφάω. Από αλλού να προσέχεις. Έλα. Λοιπόν, Καλαμίνα, πες μου τώρα, ντόπρε και σταράτα, γιατί σε τιμώρησε ο Γρηγοράκης? Λέει ότι εκεράτωνα τον άντρα μου. Άστα αυτό τώρα. Δεν σε ρώτησε γι' αυτό. Αυτό όλος ο κόσμος το ξέρει. Ακόμα και ο Καλαμής. Αλλά είναι κι άλλες γυναίκες που κερατώνουν τους άντρες τους, αλλά δεν τις μαστιγώνει. Πού να ξέρω εγώ. Εγώ σου μιλάω για τους αληθινούς τους λόγους. Μπορεί κάτι άλλο θα συμβαίνει για να σε μαστιγώσει έτσι άσχημα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, σου λέω. Μόνο εσύ μπορείς να ξέρεις, Καλαμίνα. Δεν ξέρω, σου λέω. Για ψάξε. Ψάξε να βρεις. Τον έχεις ξαναδεί ποτέ σου τον Γρηγοράκη? Πού να τον εδώ εγώ η καημένη. Δεν σε ρώτησα πού. Σε ρώτησα αν τον είχες ξαναδεί ποτέ σου. Μόνο μια φορά. Μόνο μια φορά. Και τώρα σε ρωτάω, πού τον είδες αυτή τη φορά? Στο βουνό. Πάνω εκεί που είναι το μνήμα της γυναίκας του. Πολύ ωραία. Τον είδες στο βουνό κοντά στο μνήμα της γυναίκας του. Ποιοι άλλοι ήσαν εκεί γύρω? Κανένας. Μόνοι μας είμαστε. Πολύ ωραία. Είσαστε μόνοι σας. Και τι κάνατε? Καλαμίνα, δεν πρόκειται να πω τίποτε στον άντρα σου. Αλλά είναι μεγάλη ανάγκη να ξέρω, στο λέω. Δεν κάναμε τίποτα. Αλήθεια σου λέω. Αλήθεια σου λέω. Μόνο που αυτός έτρεμε. Και ήθελε να μου πιάσει το χέρι. Έγινε. Τι, έγινε τίποτα? Κάτσε στα αυγά σου σήμα. Δεν λέμε τίποτα για σένα. Καλαμίνα. Μόνο εσύ μπορείς να μας βοηθήσεις να πάρουμε το δάνειο από το Γρηγοράκη χωρίς τόκο. Εγώ? Ναι. Πώς, τι να κάνω? Θα βρεις έναν τρόπο να τον πλησιάσεις. Κοίταξε να είναι μονάχος του. Δεν ξέρω πώς, αυτό βρες το εσύ, γυναίκα είσαι. Και αφού θα τον βρεις μόνο του και να μην είναι κανένας άλλος εκεί κοντά, πρόσεξε με, θα του πεις πόσο δυστυχισμένη γυναίκα είσαι εσύ και όλοι μας. Και θα του πεις ακόμα πως θα του το χρωστάς για χάρη σε όλη σου τη ζωή. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, Και ο Καλαμής? Αυτόν άστο. Τον αναλαμβάνω εγώ. Τι πάθανε και γαβγίζουν έτσι τα σκυλιά? Σαν από τον καιρό. Μα τι κάθεσαι και ανησυχείς? Δεν σε φτάνει τόση δουλειά όλη μέρα? Κάτι μου λέει πως απόψε θα έχουμε φασαρίες.
Και τι φταίς εσύ? Τους είπες για το δάνειο και αν θέλουν να στο πάρουν. Αυτό τους είπα κι εγώ, αλλά αυτός ο Σπύρος ο Χαλακός θα βάλει φωτιές. Ποιος είναι αυτός ο Χαλακός? Ο γιος του Πανούλη. Αυτός είναι. Ο πατέρας του είναι Άγιος άνθρωπος, αλλά αυτός δεν του μοιάσε καθόλου, είναι ένας ρέμπελος. Χριστός και Παναγία. Μα δεν βρίσκεται κανείς να τους βάνει μυαλό. Αυτά τα σκύλια. Τι πάθανε κι αληχτάνε έτσι. διάολο κάνεις εδώ? Συμπάθε με, Αφέντη, έπρεπε να σε δω. Θα φωνάξω τους υπηρέτες, θα σε πετάξουν έξω. Όχι, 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 Αφέντη, μην το κάνεις αυτό. Ο κόσμος είναι κακός. Θα σε παρεξηγήσει. Εγώ έχω κακό όνομα στην κοινωνία. Θα νομίζουν ότι εσύ με έφερες. Ώστε τα έχεις όλα κανονισμένα. Ωραία. Και τώρα λέγε, γιατί ήρθες? Πρώτα, Αφέντη, ήθελα να σου πω ότι δεν σου κρατώ καμία κακία που με βαστίγωσες. Έκανα λάθη και έπρεπε να τιμωρηθώ. Τρύπωσες εδώ μέσα για να μου πεις αυτό? Και αν θέλεις, Αφέντη, ξανατιμώρησέ με. Όχι. Δεν θέλω να σε ξανατιμωρήσω. Θέλω να φύγεις. Τώρα! Όχι, Αφέντη. Όταν σε πρώτο είσαι τόσο καλός μαζί μου. Καλός, Καλός. Όχι, δεν είμαι καλός. Δεν είμαι. Άι, φεύγα τώρα. Αφέντη. Αφέντη, λυπήσου μας. Δεν έχουμε να φάμε, είμαστε δυστυχισμένοι άνθρωποι. Πεινάμε. Τα πάμε αυτά. Σας έδω καδάνι. Δεν έχουμε να πληρώσουμε τον τόκο, Αφέντη. Ώστε γι' αυτό ήρθες, για τους τόκους, Ήθελα μόνο σε σένα να του πω. Γιατί ξέρω πόσο καλός άνθρωπος είσαι. Κοίταξε με καλά στα μάτια και πες μου ποιος έβαλε. Γιατί από μόνη σου δεν ήρθες και ο άντρας σου, ο Καλαμής, είναι πολύ βλάκας για να το σκεφτεί. Λοιπόν, λέγε ποιος έβαλε. Από μόνη μου ήρθα, Αφέντη, πίστεψέ με, στορκίζομαι. Μονάχη μου ήρθα. Πήγαινε τώρα και μην πεις σε κανέναν τίποτα. Θα σας τους χαρίσω τους τόκους. Θα το ξέρεις όμως μονάχα εσύ. Μην πεις τίποτα ακόμα σε κανέναν. Θα τους ειδοποιήσω με τον επιστάτη μου, το Θανάση. Πήγαινε τώρα. Αφέντη. Αφέντη, θα έρθω να σε ξαναβρω στο λόφο.
Δεν θέλω να μου πεις τώρα, Θανάση. Θέλω να σιγουρευτείς πρώτα απόλυτα. Με ποιο τρόπο, αφέντη? Έχω το σχέδιό μου. Θα κάνεις ό,τι σου πω και ας μην καταλαβαίνεις γιατί. Όπως προστάξεις, αφέντη. Λοιπόν, θα πας και απόψε στον καφενέ. Να τους θυμίσεις για το δάνειο και τους τόκους. Και πρόσεξε με καλά. Θα προσέξεις ποιος θα αντιδράσει πιο πολύ. Ποιος θα σε ρωτήσει αν μίλησες μαζί μου σήμερα. Ποιος τέλος πάντων είναι αυτός που ξεσηκώνει και τους άλλους. Κι άλλα να μου πεις το όνομά του. Κατάλαβα, αφέντη. Δηλαδή πήγαινε τώρα. Και Θανάση, πριν φτάσεις στα κτήματα, στείλε να ειδοποιήσουν το μοίραρχο πως τον θέλω. Πηγαίνω, αφέντη. Καλώς τον κύριο Θανάση. Τι καλό ήρθες να μας πεις? Αυτό που σας είπα και χτες. Όποιος θέλει να έρθει αύριο να υπογράψει και να πάρει το δάνειο. Με τους τόκους. Τι με τους τόκους? Τα είπαμε χτες. Δεν μας τα λες καλά, κύριε Θανάση. Τι θες να πεις δηλαδή? Θέλω να πω πως δεν τον είδες, φαίνεται, σήμερα το Γρηγοράκη του Ζαρντή. Εγώ τον είδα στο Γρηγοράκη το Ζαρντή και σήμερα σπήρε χαλακιά. Και εκείνο που σου λέω είναι πως άμα συμφωνείς να έρθεις αύριο να υπογράψεις και να πάρεις το δάνειο. Με τους τόκους. Με τους τόκους, τι τόκους? Δεν πληρώνουμε στον κόσμο. Δεν πληρώνουμε. Μπορούμε να πάμε μπροστά με τι πράγματα είναι αυτά? Δεν υπάρχει άλλο τρόπος. Μια λύση να βρούμε, να αμυνθούμε. Αδέρφια, μας κοροϊδεύουν και παίζουν με τον πόνο μας. Σωστά, σωστά. Πρέπει κάτι να γίνει. Δεν μπορεί μια ζωή να μας ρουφάνε το αίμα και ύστερα να μας αφήνουν να πεθαίνουμε στην πείνα. Πρέπει να πάμε στο Ζαρτί. Τώρα! Να καταλάβει ότι είμαστε ενωμένοι. Αν δεν ξεσηκωθούμε τώρα, δεν πρόκειται να ξεσηκωθούμε ποτέ. Βεβαίως, ποτέ. Οι τόκοι που μας ζητάει δεν πρόκειται να τους ξοφλήσουμε ούτε σε 4 χρόνια. Τι περιμένουμε το λοιπόν? Πρέπει να πάμε τώρα! Όσοι θέλουν να έρθουν μαζί μου, εγώ θα πάω έστω και μάλλον. Μαζί σου θα πάω!
Τι πάθατε, ρε. Τι μου κουβαλήθηκατε τέτοια ώρα σαν ξαμβολημένες γίδες. Θέλουμε δάνειο! Κορισόπους. Το δάνειο σας το έδωκα. Και να με ευγνωμονείτε γιατί υποχρέωση δεν είχα. Θέλουμε δάνειο χωρίς τόκους! Χωρίς τόκους δεν γίνεται! Σκασμός! Χωρίς τόκους δεν γίνεται και ποιος θέλει. Θέλουμε δάνειο με τόκο δεν θα δώσουμε! Αντέστε να χαθείτε. Πρόβατα. Ένας γρέμπελος εκεί πέρα να σας κάνει ό,τι θέλει. Σπύρο Χαλακέ. Σ' άκουσα καλά. Λοιπόν, το δάνειο θα το πάρει όποιος υπογράψει και για τους τόκους. Πάει, τέλειωσε. Δεν το συζητάω. Αδέρφια στις αποθήκες. Να πάρουμε μωρέ το δίκιο μοναχήμος. Δεν κοιτάτε μωρέ, Να πάρουμε μωρέ το ψωμί με τα χέρια μας. Μετανοείτε. Μετανοείτε. Ελάτε αδέρφια στις αποθήκες. Μετανοείτε. Ακούστε με καλά τώρα. Ο Άρχοντας αποφάσισε να σας δώσει το δάνειο. Λοιπόν, όποιος θέλει, αύριο πρωί να έρθει να υπογράψει για τους τόκους. Μαζί θα υπογράψει και μια αίτηση για την Αρχιεπισκοπή, που θέλουμε να κάνουμε τον Αρχιμανδρίτη μας δεσπότη. Αντέστε τώρα σιγά σιγά. Διαλυθείτε. Έλα, βάλε εδώ την υπογραφή σου. Και εδώ ένα σταυρό. Εδώ τι είναι αυτό πάλι, και άλλη υπογραφή. Τα πάμε, δεν τα πάμε. Είναι για τον Αρχιμανδρίτη να το κάνουμε δεσπότη. Καλά. Τα ίδια πάλι. Άντε. Ευχαριστώ. Βάλε μια υπογραφή εδώ. Μπράβο. Και εδώ βάλε. Αυτή τι είναι. Οχου, είπαμε για τον Αρχιμανδρίτη να το στείλουμε στην Αρχιεπισκοπή να τον κάνουμε δεσπότη. Εντάξει. Τα ίδια θα σας λέμε 1000 φορές. Άντε, πάρτε τώρα. Ανέλαβε εσύ. Εμένα με φωνάζει ο αφέντης. Έλα, Θανάση. Άσε τους άλλους για τα υπόλοιπα. Εδώ με τον κύριο Μοίραρχο σε χρειαζόμαστε. Είμαι στις διαταγές σου, αφέντη. Πες μας, Θανάση, τώρα που είναι και ο κύριος Μοίραρχος εδώ, κατά τη γνώμη σου, είναι δυνατό τα χτεσινά επεισόδια να μην ήσαν οργανωμένα? Αποκλείεται. Οι κολύγοι είναι ήσυχοι άνθρωποι, σαν αρνιά. Αποκλείεται να σκεφτήκανε μόνοι τους να κάνουν ανταρσία.
Άρα υπάρχουν υποκινητές. Και τώρα, Θανάση, με το χέρι στην καρδιά, ξέρεις να μας ονοματίσεις κανέναν? Ξέρω. Το Χαλακό. Αποκλείεται. Θέλω να πω, δηλαδή, ο Πανούλης ο Χαλακός είναι άγιος άνθρωπος. Δεν λέω για το Μπανούλη το Χαλακό. Λέω για το γιο του, το Σπύρο. Ο Σπύρος Χαλακός. Σπύρος Χαλακός. Το άκουσες, Μοιράρχε? Σπύρος Χαλακός. Γράφτο. Και μέχρι να σου ρουπώσει τον εθέλω δεμένο. Δεν μπορούν αυτοί έτσι να ξεσηκώνουν τον κοσμάκι. Στηρίξου σε μένα, Άρχοντα μου. Θα τον συλλάβω. Θα τον αναλάβω εγώ ίδιος. Και μέχρι το πρωί θα τον κάνω να ομολογήσει όλους τους συνεργάτες του. Θα χρειαστώ τη βοήθειά σου, Θανάση. Είμαι στις διαταγές σου, κύριε Μοιράρχε. Πρέπει όμως όλα αυτά να μείνουν μυστικά. Όχι πως θα προλάβουν να ξεσηκωθούν ή κάτι τέτοιο, αλλά πρέπει να τους ευνηδιάσουμε. Κι έτσι θα μπορέσουμε να τους πιάσουμε και όλους τους άλλους. Κάνε όπως θες, Μοιράρχε. Δουλειά σου είναι, εσύ ξέρεις. Εγώ δεν θέλω να ανακατεύουμε σε κάτι τέτοιο. Να ήταν κανένας κλέφτης, να τον αναλάβω εγώ. Νταμτζή, για να κάτσεις κοντά μου, βρε, πας και μου φέρεις γκούρι. Θα κεράσεις να φάμε λιγουλάκι? Όλο στο φαΐ έχει τον εσύ. Κάτσε εσύ και θα δούμε. Εγώ έκατσα. Αν όμως φέρω γούρι στον κύριο Θανάση, ποιος θα κεράσει? Να μου καθίσεις, Καραγκιόζη. Σε παίξες? 5-2, ναι. Όλα αυτός είσαι. Μία. Και οι τρεις να δω πώς θα μπεις τώρα. Έλα. Από μένα. Το πες και έγινε. Βρε, γρουσούζει. Εγώ τι φταίω, Δόλιος. Η κοιλιά μου προστάζει που ξέρει ποιος είναι χουβαρδάς. Να κάνεις, έλα, παίζε. Εσύ πες τους άσους. Ναι. Κύριε Θανάση, με το συμπάθειο δηλαδή, αλλά μήπως έχει περισσέψει από εκείνες τις γίδες που μας μοίρασε ο Άρχοντας Γρηγοράκης στη γιορτή? Και να είχαν περισσέψει, βρε. Τόσο καιρό θα είχαν σαπίσει. Ο Νταμτζής, κύριε Θανάση, ξυπνάει, κοιμάται, κρέας ονειρεύεται. Του αρέσει, λέει, πολύ. Πρώτη φορά, βρε, φάεις κρέας στη γιορτή της γίδας. Πρώτη, κύριε Θανάση. Και τι το ήθελα ο Δόλιος. Όσο δεν είχα φάει κρέας στη ζωή μου, δεν καταλάβαινα την γλύκα του. Τώρα όμως που το δοκίμασα, δεν βγαίνει από το μυαλό μου. Και από ό,τι θυμάμαι, εσένα σου είχε πέσει η σηκωταριά, Ναι, είδες. Πρώτη φορά έφαγα κρέας και μου έπεσε η σηκωταριά. Πώς να την ξεχάσω τώρα, κύριε Θανάση? Έλα, πολλά λες. Πάρ' το απόφαση. Κρέας θα ξαναφάς του χρόνου. Στην άλλη γιορτή της γίδας. Πες άλλες 3. 3. Έλα, εδώ δεν έχεις άλλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα και Μοιράρχε. Γεια σου, Θανάση. Τι βλέπω? Τάβλη με το Θωμά. Τι να κάνουμε, κύριε Μοιράρχε. Εδώ. Εσύ, ρε Νταμτζή, τι κάθεσαι σαν μπάστακας ανάμεσα στους ανθρώπους σου? Περιμένει μπας και μας πέσει κανένα κομμάτι κρέας. Αμάν, ο Χαλακός. Ποιος Χαλακός? Ο Πανούλης, ο Χαλακός, ο γέρος. Τι έπαθε ο Πανούλης Χαλακός? Δεν ήρθε σήμερα να πάρει το δάνειο. Καλά, τι κάνεις έτσι, κάτι θα του συνέβη. Όχι. Ο άνθρωπος έχει μεγάλη ανάγκη. Κάτι σοβαρό πρέπει να του συμβαίνει. Τότε να πάω να τον δεις. Ναι, αυτό θα κάνω. Μου δείχνεις που είναι το σπίτι, Μοιράρχε? Ευχαρίστως. Να σε συνοδεύσω. Πάμε, Μοιράρχε. Συνεχίζουμε άλλη φορά. Εντάξει, ναι. Ποιος είναι? Εγώ είμαι Παραπανούλη. Ο Θανάσης ο Δημητρίου. Κύριε Θανάση. Κύριε Θανάση. Εσύ είσαι, κύριε Θανάση μου. Καταδέχτηκες να έρθεις στην καλύμα μου. Ανησύχησα, Μπαρμπαπανούλη. Σε είδα να έρθεις να πάρεις το δάνειο
Δεν ήσουνα και στη διαμαρτυρία των κολύγων? Ποια διαμαρτυρία δηλαδή? Την ανταρσία. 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 Εγώ ανταρσία, κύριε Θανάση μου. Εγώ είμαι γέρος άνθρωπος και θεοφοβούμενος. Εγώ παράπονο δεν έχω. Ό,τι μας δίνει ο Θεός, καλά μας το δίνει. Εγώ δεν έχω ανάγκες πολλές και μπορώ να ζήσω και με το τίποτα που δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα έρθεις να το πάρεις το δάνειο. Εδώ το πήραν τόσοι και τόσοι άχρηστοι. Είμαι άρρωστο, Γιώκα μου. Δεν πειράζει, θα μαζέψεις όλες τις δυνάμεις σου και θα έρθεις πρωί-πρωί στο Ζαρντέικο. Άλλωστε σε θέλει και ο αφέντης. Ο άρχοντας Ζαρντής, εμένα τον Παρακατιανό. Και σένα και το γιο σου, το Σπύρο το Χαλακό. Το Σπύρο, πού να τον βρω, Γιώκα μου? Ο Σπύρος ο Χαλακός δεν είναι εδώ? Έχω μέρες να τον δω. Τα νιάτα, ξέρεις, είναι ακράτηγα. Τι να κάνει κλεισμένος εδώ μέσα με ένα καιρό, Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Θα τον βρούμε εμείς το Σπύρο το Χαλακό. Εσύ έλα να πάρεις το δάνειό σου πρωί-πρωί και βλέπουμε. Θα έρθω και Θανάση μου και σε ευχαριστώ που με θυμήθηκες. Άντε, γεια σου γέρο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Στο καλό να πάτε. Εσύ είσαι, Μα, καλά πολύ θα είναι. Τι έπαθες και μαράζωσες έτσι? Δεν θα πας στον καφενέ απόψε? Δεν ξέρω, μωρέ γυναίκα. Αλλά να... δεν τα μυρίζομαι καλά τα πράγματα. Και τι έχεις να φοβηθείς εσύ? Εγώ θα το φάω πάλι το ξύλο. Δεν είναι έτσι. Και πώς είναι δηλαδή? Ύστερα από τα χθεσινά, ο Γρηγοράκης τώρα θα μας έχει βάλει όλους στο μάτι. Μην ανοίξεις. Ποιος είναι? Ο Σπύρος ο Καλακός είναι. Ο Καλακός. Εσύ μου τον κουμπάλισες και χτες. Άνοιξε το. Με κυνηγάνε. Σας τα έλεγα εγώ. Επικίνδυνα πράγματα. Άσε τώρα τα πολλά τα λόγια, Καλαμή. Δεν έχω άλλη λύση. Τι θα κάνεις? Θα φύγω από εδώ. Μα πριν φύγω, θα κάνω αυτό που έλεγα να κάνω. Και όσο να γίνει, θα κρύβουμε εδώ. Εδώ! Τρελάθηκες. Αν σε βρουν εδώ, καήκαν όλοι. Γιατί αν δεν με βρουν εδώ, τι νομίζεις θα στο χαρίσω? Τι, θα με προδώσεις? Ας εδώ θα μείνει ο άνθρωπος. Ας ησύχασε. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε τέτοιες ώρες στους δρόμους. Ωραία, θα μείνεις εδώ. Αλλά ό,τι έχεις να κάνεις, να το κάνεις γρήγορα και γρήγορα να φύγεις. Μπας και νομίζεις, μωρέ, πως μ' αρέσει να μένω άλλος σε αυτά τα μέρη, Έχω όνειρα εγώ, ρε Καλαμή. Εγώ δεν θα μείνω να σαπίσω σαν τους παππούδες μας στα κτήματα του Ζαρντέικου. Το κατάλαβες αυτό που σου λέω? Θα φύγω! Και αν ξανάρθω, θα έρθω άρχοντας. Όχι κολίγας. Να σου βάλω κάτι να φας? Όχι τώρα. Λοιπόν, Καλαμή, πρέπει να πας στον καφενέ να κάνεις όπως κάνεις κάθε φορά. Μην λείψεις απόψε και καταλάβουν ότι κάτι τρέχει. Μα εγώ απόψε είχα σκοπό να μείνω σπίτι. Λοιπόν, ξέχασέ το.
Και κάνε γρήγορα. Γιατί όσο αργείς και δεν εμφανίζεσαι, τόσο υπάρχει κίνδυνος να καταλάβουν δηλαδή και να ψηλιαστούν. Κατάλαβες? Λοιπόν. Χρειάζομαι συνεργάτες. Μόνος μου δεν θα μπορέσω να την κάνω τη δουλειά. Γι' αυτό κοίτα εκεί στον καφενέ. Αν πιάσει κουβέντα με κανένα πεινασμένο και καταλάβεις δηλαδή ότι το λέει η καρδιά του, φέρ' τον από εδώ. Πώς δηλαδή, τι να του πω? Μην του λες τίποτα. Κοίταξε μόνο να δεις αν μπορεί να κρατάει το στόμα του κλειστό. Πες του πως τον θέλεις να φάει. Μετά εγώ θα του μιλήσω και θα του εξηγήσω τι πρέπει να κάνει. Δεν ξέρω, εμένα μόνο μη με ανακατεύεις σε αυτή τη δουλειά. Μα γι' αυτό σου λέω, αφού εσύ δεν μπορείς να με βοηθήσεις, εγώ χρειάζομαι συνεργάτη. Είμαι πολύ στριμωγμένος. Μόνος μου δεν θα τα καταφέρω. Έλα, τι έχεις πάλι? Τι γυναίκα σου, μωρέ, φοβάσαι? Αφού σου είπα, μωρέ, εγώ έχω άλλα πράγματα στο μυαλό. Μην ανησυχείς με τίποτα. Λέγε τώρα από μένα τι θέλεις. Κάθισε πρώτα να σου εξηγήσω και θα καταλάβεις. Εγώ πάντως στο σπίτι του Γρηγοράκη δεν ξαναπηγαίνω τι κι αν γίνει. Δεν χρειάζεται. Κανείς δεν χρειάζεται να πάει στο σπίτι του Γρηγοράκη. Μόνο ο γέρος μου. Και αυτός δεν κινδυνεύει, είναι άκακο πρόβατο σαν τους άλλους. Και το ξέρει καλά αυτό ο Γρηγοράκης. Και τότε τι θες να κάνω? Θα σου εξηγήσω. Να βρούμε όμως πρώτα τους συνεργάτες, έτσι. Και πού θα τους βρω εγώ τους συνεργάτες? Αύριο έρχεται εδώ ο γυρολόγος. Δεν έχω σχέση. Έχεις Καλαμίνα. Εγώ δεν είμαι ο Καλαμής. Εμένα δεν με ξεγελάς με τίποτα. Και μη φοβάσαι, Εγώ σε καταλαβαίνω. Με τον γυρολόγο δεν έχω άλλο σχέση, σου λέω. Και το θέλω να τον ξαναδώ. Θα τον ξαναδείς. Θα τον ξαναδείς αύριο. Για τελευταία φορά. Θα τον δεις και θα τον φέρεις εδώ. Τι τον θέλεις τον γυρολόγο? Μας χρειάζεται Καλαμίνα. Εγώ ξέρω καλά τα μέρη εδώ γύρω. Αυτός ξέρει πώς να μας βγάλει από εδώ. Γνωρίζει πολλά μέρη. Είναι έμπορας. Είναι ακριβώς ο άνθρωπος που μας χρειάζεται. Εμένα τι με χρειάζεσαι, δεν μου πες ακόμα. Εσύ έχεις να κάνεις την πιο σπουδαία δουλειά από όλους μας. Κι εγώ τι έχω να κερδίσω? Πολλά. Αν όλα πάνε καλά, θα βγάλουμε πολλούς παράδες. Θα βγάλεις πολλούς παράδες. Και εσύ μαζί. Αν θέλεις να έρθεις μαζί μου. Δηλαδή, μόνο αν κλέψει κανείς μπορεί να φάει κρέας? Πώς αλλιώς? Ξέρεις εσύ κανέναν άλλο τρόπο? Όχι. Γι' αυτό σου λέω. Εκτός αν προτιμάς να ξαναφάς κρέας του χρόνου στη γιορτή της Γίδας. Όχι, δεν μπορώ να περιμένω τόσο πολύ. Από τότε που φάγα κρέας θέλω να ξαναδοκιμάσω. Όμως, είδες τι τους κάνουν τους κλέφτες? Άμα τους πιάνουν. Γιατί υπάρχουν κλέφτες που δεν τους πιάνουν? Βέβαια. Αλλά υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις που δεν κάνεις εσύ την κλοπή. Εσύ μονάχα βοηθάς και παίρνεις το μερτικό σου. Σε κρέας? Σε κρέας. Μια ολάκερη καλοθρεμένη γίδα σου φτάνει. Ωραία Μανούλα μου, και θα μου λες
ψωμί έχει. Ένα χαθείς βενταψί. Εγώ σου μιλάω για γίδα και εσύ ζητάς καρβέλι. Όχι, όχι. Την εθέλω τη γίδα. Πώς θα γίνει? Έλα απόψε μαζί μου να σε γνωρίσω στον άνθρωπο και εκείνος θα σου εξηγήσει. Ωραία. Πάμε τώρα. Σιγά, σιγά, μην βιάζεσαι. Μη μας ψηλιαστούν. Δεν κοιμάσαι, Θανάση? Κοιμήσου εσύ, γυναίκα, κι άσε με εμένα. Από τότε που στείλαμε τα παιδιά στο σχολείο, στην πόλη, δεν σε πιάνει ύπνος? Δεν σκέφτομαι τα παιδιά, γυναίκα. Εσύ νοιάζεσαι πιο πολύ για αυτά. Άλλες κοτούρες έχω στο μυαλό μου. Ξέρω. Κουράζεσαι πολύ και στεναχωριέσαι στα χτήματα. Κάνε υπομονή. Λίγα χρόνια ακόμα. Να τελειώσουν τα παιδιά το σχολείο, να μας ξεκουράσουν και εμάς τους γέρους. Μάλιστα. Άμα περιμένεις από το Βασιλάκι να σε ξεκουράσει, σώθηκες. Ο Γιαννάκης μας να είναι καλά. Και τα δυο τους καλά παιδιά είναι. Λίγο ζωηρός ο Βασιλάκης. Παιδί είναι. Θα του περάσει. Μέχρι που να του περάσει θα έχει αλλάξει η κοινωνία. Είδες τι αχαριστία υπάρχει στους κολύγους. Άρχισαν και αντάρτικα. Τα γερνάνε οι επιτίδικοι, τους ξεσηκώνουν. Χριστός και Παναγία. Και τι σχέση έχουν αυτοί με το Βασιλάκι μας? Ίδιος θα γίνει. Να μου το θυμάσαι. Αυτός από μικρός μας βγήκε αντάρτης. Μα τι είναι αυτά που λες, Χριστιανέ μου? Σου μπαίνουν και σένα κάτι ιδέες? Έλα τώρα. Ησύχασε. Κοιμήσου κι άσε τις κακές σκέψεις. Κοιμήσου εσύ, γυναίκα, κοιμήσου. Κι άσε με εμένα. Εσύ είσαι καλός άνθρωπος, Πανούλη. Τόσοι και τόσοι άχρηστοι ήρθαν και πήραν το δάνειο που σας έταξα. Δεν κάνει να μην είσαι εσύ απόξω. Ο Θεός να σε έχει καλά, Άρχοντά μου, να σου χαρίζει χρόνια. Να τρώμε κι εμείς ένα κομμάτι ψωμί. Ο Σπύρος ο Χαλακός, πού είναι? Για το Γιώκα σου σε ρωτάει. Αν είναι καλά στην υγειά του. Ο Σπύρος, δεν τον βλέπω. Τα νιάτα βλέπεις δεν κρατιόνται. Έχω μέρες να τον δω. Τι να κάνει όλη μέρα κλεισμένος με ένα γέρο. Ζωή είναι αυτή, μωρέ, που μας αφήνουν να κάνουμε, Ζωή είναι αυτή που κάνανε οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας. Και όλα αυτά, μωρέ, γιατί? Για να πουταίνει το σαρδέικο. Και να τρώνε κρέας κάθε εβδομάδα. Μωρέ, για κάθε μέρα, όχι κάθε εβδομάδα. Κάθε μέρα κρέας? Αμάν, Χριστούλη μου. Εσύ να δουλεύεις σαν το ζώο εκεί μέρα νύχτα. Και να περιμένεις τι? Τη γιορτή της γίδας. Μια φορά το χρόνο. Για να σου δώσουνε τι? Μια γίδα για κάθε 8 οικογένειες. Ψίχουλα δηλαδή. Μωρέ, και αυτό καλό είναι. Και όλα αυτά γιατί, κύριε? Γιατί οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας, αντί να τα κάνουνε πλακάκια με τους Τούρκους και να κονομάνε τα κτήματα σαν το Ζαρντέικο, καθίσανε και κάνανε επανάσταση. Έτσι έγινε? Και αυτό μόνο σας λέω. Αν δεν πάρουμε τα πράγματα με τα χέρια μας, όχι μόνο κρέας, αλλά ούτε ψωμάκι δεν θα δούμε. Και πώς μόνο θα πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας? Πώς, όπως σας εξήγησα.
Θα μπούμε μέσα στους τάφους και στα μαντριά και θα πάρουμε όσα ζώα μπορούμε. Μετά θα κατέβουμε στην πόλη και θα τα πουλήσουμε. Εγώ αναλαμβάνω εδώ, εσείς στην πόλη. Ο Νταμτζής θα μας βοηθήσει. Εγώ δεν θέλω πολλά. Λίγο κρέας μονάχα. Ωραία, θα σου δώσουμε μια γίδα, Ολάκερη, να τη φας μόνος. Καλά είναι! Ωραία, μανούλα μου. Εγώ πάντως μετά από αυτό το κάζο δεν μπορώ να ξαναπάω στο χωριό, Και γιατί παρακαλώ? Ποιος θα σε καρφώσει ότι είσαι ανακατεμένος στη δουλειά? Ο Νταμτζής που θα μείνει πίσω? Θα σου πω και κάτι. Θα βγάλουμε τόσους παράδες που δεν θα έχεις πια καμιά ανάγκη να ξαναγυρίσεις. Μόνο εγώ θα ξανάρθω. Αργότερα. Όταν πια θα την έχω κάνει τη δουλειά μου. Και να σας πω κάτι, Όταν θα ξανάρθω, θα έρθω άρχοντας. Όχι κολίγας όπως είμαι τώρα μαζί σας. Κοιτάει. Φτάει να ζεις, μωρέ φουκαρά καλαμή, για να με καμαρώσεις. Κάνε ό,τι θες. Μόνο να φύγεις όσο γίνεται νωρίτερα. Και εμένα μην με μπερδεύεις με αυτές τις δουλειές. Αρκετά τράβηξα ως τώρα. Άρε φουκαρά καλαμή. Φουκαράς γεννήθηκες, φουκαράς θα πεθάνεις. Δεν είσαι εσύ για μεγάλα πράγματα. Και δεν μου λες, το βράδυ έχει φύλακες και σκυλιά που δαγκώνουν στα χτήματα. Πώς θα τα καταφέρουμε? Αυτό είναι δική μου δουλειά. Το βράδυ δεν θα έχει ούτε σκυλιά, ούτε φύλακες. Γυρέψε. Μην μου πεις σαν την άλλη φορά πως κυνήγαγες πάλι μια γίδα και... Η Καλαμίνα είσαι, δεν είσαι? Καλαμίνα είμαι, Αφέντη. Ο Χαλακός. Ο Σπύρος ο Χαλακός έβαλε. Τι είναι αυτά που λες, Άρχοντα? Ο Χαλακός σε ξεσήκωσε και σένα σαν τους άλλους. Κι ήρθες νύχτα στο σπίτι μου να μου γυρέψεις δάνεια. Ποιος είναι αυτός, Αφέντη? Δεν τον ξέρω. Δεν τον ξέρεις? Λες αλήθεια? Μπορεί. Τότε... Γιατί ήρθες νύχτα και πήδηξες από τη μάντρα? Είμαστε φτωχοί άνθρωποι, Αφέντη. Ο άντρας μου φοβόταν να έρθει να στο πει ο ίδιος. Και όταν εγώ σε είδα εδώ την άλλη φορά, μου φάνηκες καλός άνθρωπος και είπα δεν μπορεί, άμα του εξηγήσω εγώ ίδια θα καταλάβει. Και πόσοι ξέρουν πως ήρθες νύχτα στο δωμάτιό μου? Χριστός και Παναγία. Κανείς δεν το ξέρει, Αφέντη, και κανείς δεν πρέπει να το μάθει. Θα με σκοτώσει ο άντρας μου. Άντρας σου? Δεν σε πιστεύω. Εκείνος έκλαιγε και με παρακαλούσε να μη σε μαστιγώσω. Έτσι έκανε. Και όταν βρεθήκαμε σπίτι με έδιρε και εκείνος. Σε έδιρε πολύ? Σε πόνεσε? Δεν πειράζει τώρα, Αφέντη. Εσύ να είσαι καλά. Καλά. Άντε, πήγαινε. Πήγαινε να μην μας δει κανένα μάτι. Πήγαινε. Και μη φοβάσαι, δεν θα πω τίποτα σε κανέναν. Ούτε κι εσύ όμως. Έτσι. Πώς να φύγω, Αφέντη, έτσι? Έτσι τι, δηλαδή τι? Έτσι. Του έκανα τόσο δρόμο η Έρμη για να σε δω. Λοιπόν, με είδες, με είδες, τώρα τέλειωνε, πήγαινε. Αφέντη, ήθελα να σου πω ευχαριστώ για το καλό που μας έκανες. Που μας έδωσες το δάνειο και εσύ ήταν μερικοί που κάνανε φασαρίες. Και δεν μου λες, γι' αυτό ήρθες εδώ πάνω? Δεν μου λες δηλαδή αν δεν σας έδινα το δάνειο, δεν θα ερχόσουν? Πάλι θα ερχόμουν. Γιατί? Γιατί είσαι καλός άνθρωπος, Άρχοντα Γρηγοράκη. Έτσι, Έτσι. Όχι εδώ, Αφέντη. Όχι εδώ, θα μας δούνε. Θα μας δούνε. Μη. Για όλο θήλικο. Γιατί ήρθες εδώ πάνω?
Την άλλη φορά γιατί πήδηξες από τη μάντρα και ήρθες στο δωμάτιό μου. Δεν μπορώ να το ξανακάνω, Φέντη. Γιατί? Φοβάμαι τα σκυλιά. Την περασμένη φορά κοντέψαν να με φάνε. Καλά, θα τα μαζέψω τα σκυλιά, θα τα δέσω. Και τους φύλακες φοβάμαι. Αν με δει κανένα μάτι κάηκα. Θα κακολογήσουν και σένα, Φέντη. Δεν θα είναι κανένας φύλακας, Όξα. Θα τους κλειδώσω όλους στα σπίτια τους. Θα έρθω απόψε, Αφέντη. Όπως την άλλη φορά. Πηγαίνει τώρα. Φεύγω από εδώ. Μαμάζ! Στους προσταγές, Αφέντη. Να κάνεις μια γύρω στα κτήματα και να μαζέψεις όλα τα σκυλιά. Να τα δέσεις μακριά. Γαυγίζανε πολύ τη νύχτα και δεν μ' αφήσαν ύπνο. Μα τα σκυλιά, Αφέντη, είναι... Μωρέ, Θανάση, και τα σκυλιά και τους φύλακες. Να τους πεις να πάνε απόψε στα σπίτια τους και να μην βγουν σαν μαύρια. Μα, Αφέντη... Άκουσες τι σου είπα, Θανάση? Ό,τι πεις, Αφέντη. Και εσύ, να πάνε να κοιμηθείς. Και να μην βγεις απόψε. Αύριο πάλι.
Πατέρα, έλα πέρα, σηκώ. Σπύρο, εσύ είσαι εκεί μου. Τι είναι, παιδί μου, τι τρέχει? Δεν μπορώ τώρα να σου εξηγήσω. Μόνο φεύγω. Πάω μακριά. Μην πει σε κανέναν τίποτα. Έτσι, πατερούλη, ούτε με είδες ούτε με άκουσες. Μα τι έπαθες, είχε μου, τι συμβαίνει? Τίποτε, παιδέρα μου. Μόνο φεύγω. Θα σου στείλω λεφτά. Εκεί που θα πάω θα βγάλω πολλούς παράδες. Μην ανησυχείς για μένα. Μα τι έπαθες για μου, να ξέρω κι εγώ τι. Τέλειωνε, Σπύρο, τέλειωνε, μην αργείς. Σου είπα, πατέρα μου, μην ανησυχείς. Δώσ' μου μονάχα την ευχή σου και όλα θα πάνε καλά. Την ευχή μου, παιδί μου. Την ευχή μου, Γιώκα μου. Πού πάει το ευλογημένο? Αρμαστή. Στο καλό γεύμα. Θανάση, πάλι ξενυχτάς. Κοιμήσου γυναίκα. Εγώ θα βγω να δω τι συμβαίνει. Αφέντη. Τα σκυλιά ήτανε δεμένα, Αφέντη, και μας κλέψανε τα πόδια και τα πρόβατα. Αφέντη, μας πήρανε τα ζώα οι αντάρτες, Αφέντη. Πού είναι η γυναίκα σου, Καλαμή? Δεν ξέρω, Αφέντη. Έφυγε. Και πού πήγε δηλαδή? Δεν ξέρω. Έφυγε με εκείνον τον παλιάνθρωπο το Χαλακό. Το Χαλακό. Και εσύ τι έκανες χτες το βράδυ, λέγε? Τίποτα, Αφέντη. Τίποτα. Αν το ξέρα, θα τους σκότωνα και τους δύο. Βρε, δεν με γελάτε άλλο πια. Θα σε σκοτώσω, το καταλαβαίνεις? Πώς είσαστε στο κόρπο, λέγε. Στοργίζομαι, Αφέντη. Στοργίζομαι, δεν είχα ιδέα. Αν το ξέρα, θα άφηνα τη γυναίκα μου να φύγει. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Δεν θα μου ξεφύγεις, το καταλαβαίνεις? Εκτός κι αν μου πεις τους συνενόχους τους. Μονάχοι τους αποκλείεται να την κάνανε τη δουλειά. Δεν ξέρω, Αφέντη. Δεν ξέρω, μόνο... Να, ο Νταμζής. Όλη μέρα σήμερα μοίραζε κρέας στους κολύγους. Νταμζής. Ναι. Και η γυναίκα του όλη μέρα σήμερα ψήνει κρέας. Και αυτός κερνάει όλο τον καφενέ κρέας. Και η άλλη του κερνάει το κρασί. Στο καφενέ? Ναι. Αν πας τώρα θα το βρεις να τρώει τη γίδα που σου κλείψε. Θωμά! Φέρε μωρέ κι άλλο κρασί να πιούμε! Τσιγκουνιές θα κάνουμε! Τόσο κρέας σας έφερα! Λοιπόν, στην υγειά μου και να έχουμε πάντα κρέας να τρώμε! Στην υγειά του Νταμτζή! Νταμτζή, φύγε γρήγορα. Το καλό που σου θέλω, φύγε γρήγορα. Θα βρούμε όλοι μας μπελάμπορα εδώ μέσα. Έρχεται ο άρχοντας Γρηγοράκης Ζαρτής. Να έχω πιάσει!
Να κοπιάσει να τον κεράσω κρέας και να τον κεράσεις κρασί. Όποιος έρχεται εδώ θα τρώει και θα πίνει. Ρε Ζαρτή, κατάλαβες καλά τι σου λέω μωρέ Ταμτζή. Έρχεται κατά το άρχοντα Ζαρτής. Δεν ακούσατε μωρέ τι σας λέω. Θα βρούμε όλοι μας μπελά. Έρχεται κατά το άρχοντα Ζαρτής. Θωμά, ολοδικαιολογίες είσαι για να μην κεράσεις. Φύγε μωρέ Ταμτζή, φύγε. Θωμά, φέρε κρασί. Άντε στην υγειά μας. Έτσι λοιπόν Ταμτζή. Τρώμε και πίνουμε σαν άρχοντες. Κάτσε να φας, κάτσε να πιείς, κάτσε να τραγουδήσεις. Που την ευρήκες ρε την κίδα. Λέγε. Δεν ξέρω, αφέντη μου τη χαρίσανε. Ποιος χαρίζει κίδες ρε. Δεν μου λες να πάω κι εγώ να μου χαρίσει μια. Ο Χαλακός, αφέντη. Εγώ δεν φταίω σε τίποτα. Ο Χαλακός μου την εχάρισε. Μπράβο Ταμτζή. Τώρα μιλάς σωστά. Μόνο που αυτό το ήξερα. Εγώ θέλω να μου πεις πού πήγε τώρα ο Χαλακός. Αυτό, αφέντη, κανένας δεν το ξέρει. Μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε. Λυπήσουμε, αφέντη μου. Λυπήσουμε. Έχω να φάω κρέας από τότε στη γιορτή της Γίδας. Και τον πεθύμιζα το ρημάδι. Κόντευα να το ξεχάσω. Κι είπα να ξαναφάω να θυμηθώ τι γεύση έχει αυτό το διαολόπραμα. Κι αν εσένα σου καπνίσει να τρως κρέας κάθε μέρα, πρέπει να σ' αφήσω να ξεπαστρέψεις όλες τις Γίδες από το αρχοντικό. Απάντηση σωστή και πολύ λογική. Σου ορκίζομαι, αφέντη μου. Δεν πρόκειται να το ξανακάνω. Ο διάολος με έσπρωξε. Σου ορκίζομαι στο παιδί μου. Δεν θα ξαναλακταρίσω κρέας. Με έχετε μπουχτίσει ρε με τις ψευτιές σας πάλι. Σταμάτα, αφέντη μου. Σταμάτα, αφέντη μου. Πονάω. Σταμάτα. Πονάω, αφέντη μου. Σταμάτα. Μη, αφέντη μου. Σταμάτα. Όχι, αφέντη μου. Σταμάτα πια, αρκετά. Αρκετά μας τρώνας χρόνια ολάκερα. Μας ρουφάς το αίμα. Τι λες ρε. Ναι, μας ρουφάς το αίμα. Είσαι μια βδέρα στο σβέρκο τον κολύκο. Μας ρουφάς το αίμα. Κλέφτη. Άτιμε. Βδέρα. Ναι, μας ρουφάς το αίμα. Ανάθεμα και κατάρα σ' όλη τη γενιά των Ζαρτέων! Τι λες ρε με, τι στα κα. Κλέφτες! Τι λες ρε με. Κλέφτες που τα κάνετε πλακάκια με τους τουρμπούς και αρπάξατε τα χωράφια! Ενώ οι άλλοι πολεμούσαν για τη λευτεριά! Κλέφτες! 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 Όσα φέρνει έτσι, πάνε αρκετά.
κατάλογο